Νομίζω ότι η δίψα του ανθρώπου για ευτυχία δεν έχει αλλάξει, ούτε θα αλλάξει στους αιώνες. Ο άνθρωπος δεν αλλάζει. Δηλαδή, αν δούμε το Ευαγγέλιο, καταρχάς είναι πάντα φρέσκο. Έχει να σου πει κάτι καινούριο. Τι σημαίνει αυτό? Έχει να σου μιλήσει στην ψυχή σου. Αν το ψάξεις, θα διαπιστώσεις ότι υπάρχουν πράγματα τα οποία έχουν να κάνουν με την καθημερινότητά σου ανετότατα. Και μπορείς να τη μεταμορφώσεις στην καθημερινότητά σου. Η Εκκλησία δεν είναι μόνο λόγος περί αγάπης, είναι η ίδια η αγάπη. Και αν για κάτι ο άνθρωπος σήμερα σε κάτι έχει έλλειμμα, είναι στο γεγονός ότι δεν μπορεί να αγαπηθεί και δεν μπορεί να αγαπήσει. Φοβάται να αγαπηθεί, αμφισβητεί, δεν έχει εμπιστοσύνη στην αγάπη, αλλά και θα έλεγα ότι νιώθει ότι όταν θελήσει να αγαπήσει, αυτό έχει ευθύνες μεγάλες. Και έτσι περιορίζεται σε περιστασιακές σχέσεις ή σε σχέσεις οι οποίες, να το πω έτσι, δεν είναι δεσμευτικές. Γιατί έχει τη δυνατότητα να φύγει, να αισθανθεί ελεύθερος. Ενώ όταν θελήσεις να δεσμευτείς, κάπου υπάρχει μια αντίληψη ότι χάνεις την ελευθερία σου. Όμως τότε είσαι στην πραγματικότητα ελεύθερος, γιατί ελεύθερος είναι αυτός που αναλαμβάνει ευθύνη για τον άλλον. Η Εκκλησία δεν είναι ξεπερασμένη σε αυτό το οποίο λέει για τον έρωτα και την αγάπη, που τα εντάσσει στην προοπτική του γάμου. Δηλαδή μιας σχέσης σταθερής και ή δυνατόν ισόβιας. Γιατί αυτή η σχέση σου δίνει τη δυνατότητα να έχεις ασφάλεια, να έχεις ευλογία από το Θεό πρωτίστως και κυρίως η αγάπη να μην έχει το όριο, το χρονικό όριο ότι ξέρεις, άμα δεν τα πάω καλά θα το διαλύσω. Δεν τρέχει τίποτα. Είναι δεσμευτική και νομίζω ότι τότε είσαι πραγματικά ελεύθερος, γιατί μπορεί να χτίσεις μέσα σε αυτή τη δέσμευση, να χτίσεις μια αληθινή κοινωνία με τον συνάνθρωπό σου, τον σύζυγο ή την σύζυγο. Η Εκκλησία λοιπόν νομίζω ότι θα πρέπει να επιμείνει σε αυτή τη διδασκαλία και σε αυτή την εμπειρία της, όχι γιατί θεωρεί ότι αλλάζει κάτι μετά το γάμο. Ένας που αγαπάει είτε πριν είτε μετά θα κρατήσει την αγάπη. Αλλά διατρανώνει ενώπιον Θεού και ανθρώπων την απόφαση του να παλέψει μέχρι το τέλος. Δηλαδή να κρατήσει τα στεφάνια του μαρτυρίου και της μαρτυρίας της αγαπητικής που η Εκκλησία του βάζει πάνω στο κεφάλι του και στο κεφάλι της συζύγου του και αντίστροφα μέχρι το τέλος, και την χαρά ότι αγαπώ εν ελευθερία τον άλλον. Σας θυμίζω ότι τα δαχτυλίδια, οι βέρες που φοράμε στο γάμο, στην παλαιά εποχή ήταν σημάδι ελεύθερων ανθρώπων. Οι ελεύθεροι τα φορούσαν σαν κοσμήματα και σαν στοιχείο αφοσίωσης. Το δαχτυλίδι είναι στοιχείο αφοσίωσης. Θυμηθείτε ότι ο πατέρας του Άσο όταν επιστρέφει του δείχνει δαχτυλίδι για να του δείξει ότι τον αναγνωρίζει ως γιο του, ότι θέλει να είναι για πάντα μαζί και ότι είναι ελεύθερος άνθρωπος, ότι μέσα στο ταξίδι που έκανε την περιπέτεια ξαναγυρίζει και αυτό το ανανοηματοδοτεί μέσα από αυτό το δώρο το οποίο του προσφέρει. Λοιπόν, για την Εκκλησία ο γάμος είναι ελευθερία. Είναι ελευθερία της αγάπης. Και η πιο όμορφη ελευθερία είναι αυτή, γιατί όταν αγαπάς πραγματικά δεν αισθάνεσαι ανασφαλής, αισθάνεσαι δημιουργικός και δεν νομίζω ότι μπορεί η ελευθερία σου να καλλιεργηθεί με άλλον τρόπο παρά μονάχα με τη δημιουργικότητα και την ευθύνη απέναντι στον άλλον και το μοίρασμα.